Στο σημερινό βίντεο έχω φτιάξει ένα map το οποίο είναι καλυστία στο Brawl Stars. Δηλαδή φοράει ο καθένας το αγαπημένο του skin και το πιο όμορφο και νικάει αυτός που έχει το πιο όμορφο skin στην τελική. Άμα θέλεις και εσύ να συμμετέχεις σε αυτά τα βίντεο τα οποία θα ανεβάζω και σαν κανονικά βίντεο σε αυτό το πέρα το κανάλι, τότε μπορεί να μπαίνεις στα καθημερινά σχεδόν live stream τα οποία κάνουμε. Εντάξει, μπορεί κάποιες μέρες να μην κάνω. Αλλά εκεί πέρα θα κάνουμε live stream με custom map που δεν θα είναι καλυστία τις άλλες φορές. Μπορεί να είναι κάτι άλλο, μπορεί να είναι κάποιο άλλο showdown, οτιδήποτε. Θα δείτε και στο μέλλον έρχονται πολλά πράγματα. Maps θα φτιάχνω μόνος μου για να ξέρετε απλά. Οπότε αυτά, πάμε στο βίντεο. Καλή σας διασκέδαση βλέποντας το βίντεο. Άμα με σκοτώσει κάποιος, τον κάνουμε kick. Είναι κανόνας, ξέρω είμαι πολύ σκληρός, αλλά πρέπει να τηρηθεί έτσι ώστε να μην σκοτώνει κανένας κανέναν. Δεν επιτρέπεται να σκοτώσετε κανέναν εσείς εκτός από μένα. Μη με σκοτώσετε! Λοιπόν, μπράβο μάγκες, έτσι. Στη σειρά όλοι. Πίσω, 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 πίσω. Πίσω, εσείς που έχετε έρθει τρεις. Ένας να έρθει μόνο, ένας. Πίσω, λοιπόν, ο Φλόπι μόνο. Οι υπόλοιποι φύγετε. Οι υπόλοιποι φύγετε. Φύγετε στις δύο. Μόνο ο Φλόπι. Κωνσταντίνε, φύγε. Έτσι, μπράβο. Φύγε. Λοιπόν, έχουμε και λέμε skin του Φλόπι. Ωραίο, περνάς. Παίρνα φίλε Φλόπι, παίρνα. Αυτό σημαίνει ότι περνάτε, επειδή έχει delay το stream. Αυτό σημαίνει ότι περνάτε το ναβαράκι εκεί πέρα πάνω. Παίρνα Φλόπι. Επόμενος, Κωνσταντίνος. Πολύ ωραίο, περνάς κι εσύ. Περνάς. Παίρνα. Ρε παιδιά, μην κάνετε μπουλούκι. Φύγετε υπόλοιποι, φύγετε. Πίσω, ένας. Βλέπω το αγαπημένο μου skin στο Spike. Ρε παιδιά, θα σας πετύχω κατά λάθος. Φύγετε οι υπόλοιποι. Να μείνει μόνο αυτός εδώ. Μόνο αυτός εδώ να μείνει, μόνο αυτός. Φύγετε οι άλλοι κάτω, φύγετε. Πίσω. Πίσω. Ωραία, περνάει κι αυτός, περνάει. Επόμενος, ο Fall Guys. Μ' αρέσεις κι εσύ, περνάς. Παίρνα, εσύ παίρνα. Fall Guys. Άντε ρε Fall Guys. Κοίτα ρε παιδιά. Ρε παιδιά, κλείνει το zone μέχρι να τέτοιο. Μήπως έχω κάνει βλακεία, μήπως έπρεπε να το βάλω να μην κλείνει το zone. Παίρνει πιο πολύ ώρα από ό,τι περίμενα. Λοιπόν, για να το λήξουμε, ο Famous Games κερδίζει. Πεθάνετε όλοι! Όλοι στο το Famous Games! Ο πρώτος από αριστερά θα ξεκινάει και θα μπαίνει, οκ. Πάλι μπουλούκι έρχονται ρε αυτοί. Φύγε Ελπρίμο, φύγε. Λοιπόν Φλόπ, επειδή το είδαμε αυτό το skin και πριν, πεθαίνεις. I'm so sorry. Το είδαμε και πριν, το ίδιο φόρεσες. Ηλίας. Πολύ ωραίο αυτό, σκινάρα από τα αγαπημένα μου. Περνάς. Ελπρίμο, ωραίο και αυτό το skin, μ' αρέσει. Περνάς κι εσύ, περνάς. Παίρνα. Ωραία, δεν καταλαβαίνω, Ελπρίμο με σκοτώνει. Ρε Τζεόρκοστ. Όλοι σκοτώσαν τον Τζεόρκοστ! Διαλύστε τον! Όποιος ξανασκοτώσει από εδώ και πέρα θα βγαίνει και θα τρώει μπλοκ να μην μπορεί να ξαναμπεί. Να ξέρετε. Λοιπόν, με τη σειρά όλοι πάμε, μπράβο, έτσι, μ' αρέσεις. Μ' αρέσετε. Όχι, λάθος. Τικ, περνάς, πλάκα κάνω. Ωραίο σκηνάκι, παίρνα. Λοιπόν, τώρα δεν βλέπω, τι είναι αυτό. Ρε παιδιά, μην έρχεστε όλοι μαζί. Ωραία, περνάτε όλοι και οι τρεις. Και οι επόμενοι και η Ember. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το σκηνή, δεν το έχω ξαναδεί. Ember, παίρνα. Go. Καλά, έχει κολλήσει το κινητό μου, τίγκα. Επόμενος. Κάτσε ρε παιδιά, δεν υπάρχουν κι άλλοι. Πού είναι οι υπόλοιποι? Ρε, αυτοί κερδίσανε μόνοι τους. Ωραία, ποιος είναι τώρα ο νικητής από αυτούς?
Ο νικητής πιστεύω πως είναι ο Τζίνι. Μ' αρέσει πολύ το Τζίνι, αυτός είναι ο νικητής, παιδιά. Τζίνι, κέρδισες! Κέρδισε τον Τζίνι! Ο Γιωργάρας. Μπράβο ρε Γιωργάρα, παίκτη. Κέρδισε ο Τζίνι. Λοιπόν, τα καλυστία πρέπει να γίνονται αλλιώς.